Σήμερα θα κάνουμε exposé το γνωστό Lil Tsiu, που κανονικά είναι ο Vlad που ξαφνικά, την ίδια χρονολογία που σταμάτησε ο Vlad, άρχισε ο Lil Tsios. Να μια αξιολόγηση που δεν είναι σίγουρη, αλλά είναι λίγο ύποπτη. Ξαφνικά πέταξε αυτήν τη λέξη. If you're a broke boy, just if you're a broke boy, just Και αυτήν. broke. Αλλά με την ίδια λέξη μας έχει σπάσει πολύ τα νεύρα και νιώθω σαν τσαλαπετινός. Brokey, yeah, brokey. Hey, brokey. Μπρόκι, είναι η μούρη σου, ρε βλάκα. Μας έχεις πρίξει. Α, και βρήκα και αυτό. Και το αυτί τους είναι ακριβώς ίδιο και το σκουλαρίκι ακριβώς στην ίδια θέση. Τον έκανα λίγο expose και τώρα θα κάνει λίγο σακλαμένος τσαλαπετινός, αλλά παρόλα αυτά είναι πολύ καλός ράπερ. Όχι. Ναι, αυτά για σήμερα τα bye μπροκί σπίκλα. Μέσα στο καμπινέ κάνει το σκιμπίδι toilet Illuminati.